Τι. Έχετε Όλα, γύρω. όλα, Έχετε γύρω. τι, Γύρω. Αγόρι μου, γύρω δεν δουλεύω ποτέ. Τι έχετε, για πείτε μου λίγο. Απ' όλα σου λέω, απ' όλα. Γύρω έχετε. Σου λέω, αγόρι μου, δεν δουλεύω γύρω. Τι θες, πες μου να σου φτιάξω, έλα. Λοιπόν, καλαμάκια, σουβλάκια. Τι είναι το καλαμάκι? Σουβλάκια. Με το καλαμάκι πίνουμε τον καφέ. Αθηναίος είσαι? Όχι, και από τα Τρίκαλα είμαστε. Από τα Τρίκαλα. Και το λες καλαμάκι. Σουβλάκι. Σουβλάκι. Με πείτε χωρίς? Σουβλάκι, κανονικό, σκέτο. Τι μου το παίζεις? Τι Έχετε. θες? Θα σου φτιάξω εγώ. Μην μιλάς, θα σου φτιάξω εγώ. Θα σου φτιάξω και θα μου πεις ευχαριστώ, σου φτιάχνω εγώ. Θα γλύψει τα δάχτυλά σου μετά. Κύριε, Τι θες? 4 άτομα είμαστε. Λοιπόν, ο ένας έχει 4 άτομα. 4 Ναι. άτομα. 2, 4, 15, 8 και 3. 43 και 12, 54, 4 άτομα, ωραία. 43 σουβλάκια θέλετε. Λοιπόν... Και για πες μου ρε αγόρι, τι ομάδα είσαι? Εγώ κύριε είμαι ΠΑΟΚ. ΠΑΟΚ!